Καλησπέρα, καλησπέρα. Έχουμε μαζευτεί εδώ πολλές κοπέλες για να φτιάξουμε αυτό το ωραίο ψάθινο καπέλο με τις μαργαρίτες. Μάδισα μια μαργαρίτα για να δω ποιος μ' αγαπά. Μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά, μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά. Καλησπέρα στα κορίτσια που θα μπουνε, που μπαίνουνε σιγά σιγά. Και θα φτιάξουμε σήμερα αυτή την ωραία καπελαδούρα με μαργαρίτες, πολύ ωραίο, που είναι έτοιμο σε kit με τα υλικά μαζί κομπλέ. Και έχουμε πάρα πολλά χρώματα. Έχουμε γύρω στα 10-15 χρώματα εδώ απέναντί μας. Καλησπέρα κορίτσια, καλησπέρα. Λοιπόν, και θα το ξεκινήσουμε και θα το τελειώσουμε. Είναι πανεύκολο. Καλησπέρα, βλέπετε, βλέπω ότι με είδατε. Έκανα και σαρδάμ χθες, κάτι είπα, άσε τι είπα. Λοιπόν, εγώ σε όταν βλέπω κόσμο, λίγο τα χάνω, τα μπουρδουκλώνω, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, έχουμε κορίτσια, πολλά χρώματα, θα σας βγάλω λιγάκι να δείτε τα χρώματα. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτή την ωραία καπελαδούρα με τις μαργαρίτες. Καλησπέρα Κωνσταντίνα μου, καλησπέρα από Εδιμβούργο. Κοίτα η Ευρώπη πρώτα, κοίτα η Ευρώπη τώρα τι μας κάνει. Λοιπόν, εμείς εδώ έχουμε βάλει και το κλιματισμό μέσα, δεν φυσάει σήμερα. Γεια σου. Εντάξει, Κωνσταντίνα, Εδιμβούργο, εντάξει και το κερατσίνι και η Μαρία μας και η Ευαγγελία μας και πάρα πολύ ωραίες, μπήκανε σιγά σιγά, μπαίνετε για να φτιάξουμε μια καπελαδούρα για τα πρώτα μπάνια. Εσείς που με ρωτάτε και μου λέτε δεν το θέλω τόσο μεγάλο το γύσο, εμένα μου αρέσει βέβαια το πολύ μεγάλο, διότι το πολύ μεγάλο το κάνουμε, κάνει και το κύμα και αυτή είναι η ομορφιά του, μου θυμίζει τις ελληνικές ταινίες. Ζωή Λάσκαρη, Βουγιουκλάκη, Τζένι Καρέζη, Μέρη Χρονοπούλου, Ειρήνη. Ναι, έβλεπα χτες στην τηλεόραση. Πολύ μ' αρέσει το μεγάλο καπέλο. Λοιπόν, παρόλα αυτά, για εσάς που θέλετε μικρότερο γύσο, τα λουλούδια θα τα πάτε πιο μέσα. Έτσι, λοιπόν, δηλαδή δεν θα πλέξετε, θα σας δώσω οδηγίες σε λίγο. Θα βάλετε τα λουλούδια πιο εδώ, δηλαδή μπορεί να τα βάλετε εδώ και να σταματάει το γύσο μέχρι εδώ, να είναι τελειωμένο. Γεια σου Ρουλάκι, γεια σου Βιώτα μου, γεια σου Κωνσταντινάκι μου. Α, εκτός Ευρώπης είσαστε, ναι, εσείς είσαστε Αγγλία, σωστά. Να σας πω, εντάξει, είναι και η Αγγλία, είναι και η Ευρώπη, ναι δεν είναι Ευρώπη, συγγνώμη Κωνσταντίνα μου, γεια σου Ρουλάκι και σένα, μπαίνετε, είμαστε τώρα στις 30, φτάσαμε στις 30, 30 κοπέλες που έχετε μπει εννοώ, έτσι, πάρα πολύ ωραίο, έχω και σκιά με το καπέλο, γι' αυτό κάνω και χώρο, τι ωραίο που είναι. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο καπέλο και μου αρέσει και το γκρι. Γιατί το γκρι πάει με μαύρο μαγιό, με κόκκινο μαγιό, με πορτοκαλί μαγιό, με ό,τι χρώμα μαγιό και με όλα πάει. Ήθελα να φτιάξω την καπελαδούρα με ένα χρώμα που να πάει με όλα, γιατί τα μαγιό μου είναι πολλά χρώματα. Γεια σου Σιμέλα μου, γεια σου. Λοιπόν, το kit είναι έτοιμο, μαζί το νήμα. Γεια σου Αλεκούλα, γεια σου Αλέκα μου. Λοιπόν, θέλω να κάνετε μια τρελοκαπελαδούρα από τη Μαρντί Family, Μαρντί οικογένεια. Γιατί εδώ πέρα είμαστε όλες μία οικογένεια, έτσι. Οικογένεια δεν είμαστε μόνο εδώ, είμαστε και εκεί. Εσείς που παρακολουθείτε είσαστε η Μαρντό οικογένεια, έτσι όπως λέμε στρουμφάκια. Λοιπόν, εγώ εδώ πέρα τώρα με πιάνει ο ήλιος και το έχω κατεβάσει. Γεια σου Αναστασία μου, γεια σου Κέλλη μου. Λοιπόν, ναι είναι τέλειο, είναι μέσα στο λουλουδικό. Θα μπορείτε τα λουλούδια να τα κάνετε με άλλο χρώμα αν θέλετε. Βέβαια εγώ για να μην το δέσω, για να μην δεν θα το τέριαζα, δεν το έκανα με άλλο χρώμα, το έκανα με το ίδιο. Εσείς όμως μπορεί να έχετε και άλλα χρώματα σπίτι. Μπορεί να σας στείλω εγώ το βασικό χρώμα και να έχετε χρώματα και να φτιάξετε και όλα τα λουλούδια με διαφορετικά χρώματα. Σωστά? Ναι. Λοιπόν, αυτό το λέω γιατί όλες λίγο πολύ έχετε ψάθες σπίτι σας. Γεια σου Μαράκι μου, γεια σου Ειρηνούλα μου, γεια σου Ρουλάκι μου. Πόσες ρούλες έχω εδώ μέσα? Μα πόσες. Λοιπόν, οπότε τα λουλούδια που είμαστε και μόνες μας λουλούδια φυσικά, τα φτιάχνουμε και πολύχρωμα. Τα φτιάχνουμε άλλο χρώμα, αν έχετε κι άλλη ψάθα σπίτι σας από παλιά. Γιατί εγώ έχω από πέρσι πολλά κομματάκια. Κομματάκια, ρολάκια. Πολύ ωραίο. Όσο το κοιτάζω τόσο μ' αρέσει. Λοιπόν, οπότε φτιάχνετε τα λουλούδια και άλλο χρώμα. Εγώ θα σας στείλω τη βάση. Η βάση μπορεί να είναι μαύρη. Πολύ ωραίο, έτσι. Μπορεί να είναι φυσικό. Σας δείχνω τα χρώματα. Μπορεί να είναι σκούρο φυσικό. Μπορεί να είναι ματζέντα, πολύ ωραίο, σας τα βάζω μία αγκαλιά. Μπορεί να είναι λευκή η βάση, μπορεί να είναι πράσινη η βάση, λεβάντα ανοιχτό η βάση, κόκκινο βυσσινή η βάση, πολύ ωραίο, δεν χωράω άλλα. Σε λίγο δεν θα βλέπω, τα παίρνει η Ειρηνούλα μας και πάμε. Κίτρινο καναρινί, καλό στην Αθανασία μας.
Καλό στη λιτσούλα μας. Κίτρινο σκούρο, σομόν μπέζ ανοιχτό, τυρκουάζ πολύ ωραίο, το γκρι που φοράω, μια ομορφιά, πορτοκαλί πολύ ωραίο και πορτοκαλί με νερά. Πάει, σας τα έδειξα όλα τα χρώματα, τα είδατε, θα τα δείτε και στο site. Δεν σας τα ξαναδείχνω. Λοιπόν, οπότε να το φτιάξετε και μπορείτε να το φτιάξετε και πιο μικρό το γύσο αν δεν μπορείτε τόσο μεγάλο. Αν και για τη θάλασσα μ' αρέσει για να μην πέφτει ο ήλιος και κάνουμε ρητίδες. Και κάνουμε φακίδες και κάνουμε πανάδες. Σωστά. Οι αδελφοί μου είναι όλο φακίδες. Εμείς όταν μεγαλώνουμε γενικά κάνουμε ρητίδες. Οπότε να προφυλάξουμε το δέρμα μας να μην κάνουμε ρητίδες. Έτσι πέφτουν και οι τρίχες στο πρόσωπό μου. Κολλάνε στο κραγιόν. Λοιπόν, κορίτσια, σας έδειξα τα χρώματα της ψάθας. Θα σας δείξω τι άλλο περιλαμβάνει το kit. Το kit περιλαμβάνει και μπανέλα. Μπανέλα σας στέλνω 1,5 μέτρο για το γύσο, έτσι νάτινα. Και σας βάζω μαζί και 20 μαργαρίτες. Οι μαργαρίτες είναι 20 για το μεγάλο γύσο. Για το μικρό γύσο μπορεί να πάνε και 18. Θα το δείτε εσείς πόσο θέλετε να κάνει να είναι μεγάλο. Λοιπόν, εμένα σας λέω, μου αρέσει πάρα πολύ. Οι μαργαρίτες είναι αυτές. Είναι πλαστικές φόρμες που μέσα εδώ πλέκουμε το νήμα. Γιατί αν το έπλεκα σκέτη μαργαρίτα, δεν θα είναι σταθερό και θα κάνει κοιλιές. Ενώ έτσι που το βάζω και το πλέκω, όσο και να βραχεί με το νερό, δεν θα πέσει. Σας το λέω γιατί αν πλέξετε μαργαρίτα, δεν θα στέκεται έτσι σούζα κάγκελο που λέμε. Ναι, πραγματικά. Θα πέσει το γύσο και όταν θα βραχεί θα είναι επικίνδυνο. Λοιπόν, οπότε έχουμε το σετ με 20 μαργαρίτες μέσα, την πανέλα και ψάθα 200 έως 250 γραμμάρια. Το καπέλο συνήθως θέλει 200 γραμμάρια, δεν θέλει παραπάνω, περισσεύει. Εκεί το υπόλοιπο θα κάνετε αν σας περισσέψει ένα τσαντάκι μικρό, με ένα φερμουαράκι. Σωστά. Να έχουμε μέσα κινητό, κλειδιά, λεφτά, ταυτότητες, αυτά που πρέπει να έχουμε, έτσι. Ό,τι χρειαζόμαστε για την παραλία. Λοιπόν, και εδώ τελειώσαμε και τα δείξαμε. Θα χαιρετήσουμε και τα κορίτσια από εκεί. Θα γυρίσω λίγο την κάμερα να δείτε και τα κορίτσια. Εμένα με έχει πάρει λίγο ήλιος, Λοιπόν, θα δείτε λίγο τις κοπέλες. Εδώ είναι οι Ειρήνες. Οι Ειρήνες οι δύο, νάτες. Κάθονται μαζί στα κουμπιά και πλέκουνε. Μία έχει πλέξει αυτό το ωραίο το μπλουζάκι, το πολύ ωραίο το φουξί. Πάρα πολύ ωραίο, με τη δεκάρα βελόνα δωδεκάρα. Με ένα τσιλιέ και η άλλη κοπέλα ξεκινάει τώρα το καπέλο. Περίμενε εμένα το live σήμερα για να το ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σας χαιρέτησαν και ξεκινάμε τώρα να κάνουμε τι. Ξεκινάμε τον κύκλο. Με τι βελονάκι πλέκω την ψάθα. Την ψάθα την πλέκω με νούμερο 4. Με νούμερο 4 βελονάκι, εγώ βάζω σιδερένιο βελονάκι γιατί το σφίγγω λίγο. Με νούμερο 4 βελονάκι χαλαρές, με νούμερο 4,5 σφιχτοχέρες. Λοιπόν, με 4 ξεκινάω την ψάθα, γιατί τις μαργαρίτες θα τις πλέξω με 2 ή 2,5. Σας το λέω, τα βελονάκια που θα χρειαστείτε θα είναι 2 ή 2,5 γεια σου Ειρηνάκη μου, 2 ή 2,5 για τις μαργαρίτες και για τις μαργαρίτες για να μπαίνει μέσα να χωράει στην τρύπα και 4-4,5 για την ψάθα. Η ψάθα, για μένα δεν προτείνω να πλέξετε με άλλο νήμα εκτός από ψάθα γιατί θα βγει βαρύ. Ένα τόσο ωραίο καπέλο ζυγίζει περίπου 200-250 γραμμάρια. Δεν ζυγίζει παραπάνω, είναι ελαφρύ. Και η ψάθα δεν βαραίνει και είναι υγιεινό γιατί είναι από χαρτί. Είναι τίποτα, είναι ένα πολύ ωραίο υλικό και δεν υδρώνει το κεφάλι μας. Αν βάλετε βαμβακερό θα είναι βαρύ και δεν θα στεγνώνει. Μην το κάνετε, χρησιμοποιήστε ψάθα. Είναι το καλύτερο υλικό. Λοιπόν, οπότε εγώ θα γυρίσω σε λίγο την κάμερα για να ξεκινήσουμε να κάνουμε τον κύκλο. Γιατί ξεκινάει από πάνω το καπέλο και κατεβαίνει και φτάνουμε εδώ για να κάνουμε τις μαργαρίτες. Πολύ απλό, πλέκεται όλο με μονά ποδαράκια. Μονά ποδαράκια τα οποία είναι τόσο εύκολο, πολύ εύκολο. Κάνουμε δηλαδή, ξεκινάμε τώρα αφού έχω κουβαριάσει λίγο, έχω από την τσάντα που έχω τελειώσει, λοιπόν και έχει μείνει. Ξεκινάμε να κάνουμε με 5 αλυσιδάκια και κλείνουμε τον κύκλο με βουβό. Θα κάνω την αρχή εδώ, θα μπω μέσα μετά να σας δώσω οδηγίες. Και θα βγει πανεύκολο. Λοιπόν, το kit, συγγνώμη δεν το είπα, το kit με όλα τα υλικά και τις μαργαρίτες και το νήμα και την πανέλα έχει 19,50. 19,50
Έχει όλο το kit. Δεν πειράζει, σας συγχωρώ εσάς που δεν ήρθατε να με δείτε. Λοιπόν, όλο το kit έχει 19,50 με όλα τα υλικά μέσα που χρειάζεται για το καπέλο. Το μόνο που δεν έχουμε βάλει είναι τα βελονάκια. Βελονάκια έχετε ούτως ή άλλως. Λοιπόν, 19,50 το παραγγέλνετε στο 210 5690 990. Τα υλικά για όσους έχετε παραγγείλει έχουν ήδη φύγει. Φύγανε σήμερα με ελτά courier. Ξεπετούλα, Νίκη μου, ξεπετούλα κάνουμε, ξεπετούλα. Θα κάνετε ένα πολύ ωραίο βράδυ. Θα περάσετε ένα πολύ ωραίο βράδυ με την καπελαδούρα σας. Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο Σαββατόβραδο. Λοιπόν, μπυρίτσα, καπέλο και καρπούζι. Έτσι την πέρασα εγώ το Σάββατο το βράδυ. Μπυρίτσα, καπέλο και καρπουζάκι. Οπότε ξύπναγα με την πύρα και με το καρπούζι και δώσ' του πάλι το λουλούδι και δώσ' του πάλι το λουλούδι. Την Κυριακή ήταν έτοιμο. Λοιπόν, οπότε θα πλέξουμε τώρα που λέτε, μισό λεπτό δεν έπλεξα, θα πλέξω 5 αλυσιδάκια. 5 αλυσιδάκια για να κάνουμε τον κύκλο. Μην ξεχάσετε όσες δεν έχετε κάνει να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube. Στο κανάλι μας στο YouTube Μαρντιέ, το έχει και πάνω, πατάτε το σύνδεσμο, τάκ, και βάζετε και τα κουδουνάκια να σας έρχονται και οι ειδοποιήσεις. Λοιπόν, καλησπέρα Παναγιωτούλα μου, καλησπέρα. Λοιπόν, οπότε εγώ θα πλέξω τώρα 5 αλυσιδάκια θα κάνω και θα το κλείσω με βουβό. 2, 3, 4, 5 αλυσιδάκια. 5 αλυσιδάκια, αυτό το καπέλο πραγματικά είναι ξεπετούλα. Είναι ξεπετούλα, βέβαια ένα καπέλο δεν γίνεται τόσο εύκολα γιατί είναι όπως το μαγιό, πρέπει να το φορμάρουμε στο κεφάλι μας. Εγώ θα σας δώσω γενικές οδηγίες, αλλά θα κάνετε πρόβα. Θα πλέκετε 2-3 σειρές, θα κάνετε πρόβα, θα το φοράτε. Θα πλέκετε 2-3 σειρές, θα κάνετε πρόβα να το φοράτε. Και πάμε, το φορμάρουμε, το βάζουμε δηλαδή στο κεφάλι μας για να δούμε ότι μας μπαίνει καλά και μας μπαίνει σφινωτά. Δεν πρέπει να πλέει ένα καπέλο, γιατί αν πλέει πάει να πει ότι δεν είναι το νούμερό μας. Γι' αυτό και υπάρχουν κεφάλια και κεφάλια. Καπέλα και καπέλα, μεγέθη. Οπότε εσείς θα το κάνετε για το δικό σας το κεφάλι. Ή για το κεφάλι που θέλετε. Μπορεί να το κάνετε για ένα παιδάκι. Να το κάνετε για τη φιλενάδα σας. Θα πρέπει να έχετε μετρήσει περίμετρο κεφαλιού. Και να της κάνετε μία πρόβα αν είναι εφικτό. Έτσι. Πάντα πρέπει να μπαίνει στριμωχτά. Εκεί. Δεν πρέπει, γεια σου Στελίτσα μου. Δεν πρέπει να πλέει το καπέλο στο κεφάλι σας. Αυτό είναι το μυστικό. Όπως και το μπικίνι. Το μπικίνι και το πάνω και το κάτω, επειδή είναι σαν εσώρουχο, πρέπει να είναι πάνω μας. Πρέπει να μας αγκαλιάζει και όταν βγαίνουμε από το νερό να μην βγαίνει το μαγιό. Να είναι σφιχτό για μας. Έτσι. Λοιπόν, 5 αλυσιδάκια και τα κλείνουμε με βουβό σε κύκλο. Ωραία Ειρηνάκη, 5. Και τα 5 αλυσιδάκια, εγώ θα σας κάνω την αρχή, θα σας το δείξω πώς το κάνουμε. Και τα 5 αλυσιδάκια τα κάνω ένα κουλουράκι. Το βλέπετε, ένα κουλουράκι. Δεν θα βάλετε σπρέι κολαρίσματος, το καπέλο είναι έτσι. Οι οδηγίες που θα σας δώσω είναι σωστές. Τίποτα δεν θα βάλετε, απλά εγώ την ψάθα δεν την βάζω σε νερό να την μαλακώσω, την έχω σκληρή. Μ' αρέσει σκληρή κολαρισμένη είναι από τη μάνα της. Βάζω σκληρή ψάθα για να μην τη θέλω στεκάτη. Αυτό κάνω, τίποτα άλλο. Μην την πλύνετε την ψάθα, μην τη βάλετε σε νερό. Αλλά και να πλυθεί μετά το καπέλο, πάλι έτσι θα είναι, δεν αλλάζει. Όπως το έχετε, με ό,τι νερά το έχετε, να το. Κοιτάξτε λίγο, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, 5 αλυσιδάκια τα κλείνετε σε κύκλο και τα κάνετε κουλουράκια. Κουλουράκι, το κλείνετε το κουλουράκι, να το κουλουράκι γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Και μέσα εδώ θα χτίσουμε 20 μονά ποδαράκια. 20 μονά ποδαράκια. Το κλείνουμε το κουλουράκι, γυρίζω την κάμερα για να τα πούμε τα υπόλοιπα μέσα από την κάμερα. Να βλέπετε τι κάνω, πώς το κλείνω, γιατί εδώ θα χτίσουμε 20 ποδαράκια. Τα 20 ποδαράκια σημαίνει ότι έχουμε 3 αλυσιδάκια σήκωμα. Οπότε 1, 2, 3 αλυσιδάκια είναι και το σήκωμά μας. Να το. Και άλλα 19 μονά ποδαράκια μέσα στο κουλουράκι μας. Ειρηνάκη μου, θα πάρετε μετά το live ή και τώρα απαντάει ο Νίκος στη γραμμή και θα δώσετε παραγγελία. Αν θέλεις το γκρι set 19,50 συνέξοδα μεταφοράς, έτσι. Θα πάρετε τον Νίκο μέσα να πάρει την παραγγελία σας. Εντάξει, γιατί εμείς εδώ καφεδίζουμε. Καφεδίζουμε και θα σας δείξω το καπέλο. Ελεήστε. Τι να κάνουμε. Κάποιες δεν πίνουν καφέ, πίνουν τσάι. Δεν έχει σημασία. Λοιπόν, και πάμε λιγάκι, μισό λεπτό να το φέρω κοντά, να το μετακομίσω, να το φέρω κοντά και να γυρίσω την κάμερα για να βλέπετε και εσείς. Ωραία. Κάτι έπεσε εδώ. Κάτι έπεσε. Λοιπόν, γυρίζω. Πάμε. Σας έφαγα χρόνο.
Λοιπόν, και πάμε λιγάκι. Γεια σου Δημητρούλα μου, γεια σου. Λοιπόν, και πάμε εδώ που λέτε. Εδώ έχω μισό λεπτό, εκεί. Μπράβο, το έβγαλα από την κάμερα για να βλέπετε τα χέρια. Εδώ τι κάνω τώρα, μισό λεπτό να βγάλω και αυτό. Λοιπόν, εδώ όπως το βλέπετε, το βάζω εδώ να το βλέπετε, αυτό θέλω. Λοιπόν, εδώ τι κάνω, έχω κάνει τα 5, το έχω κλείσει και εδώ έχω κάνει 20 μονά ποδαράκια. 20 μονά ποδαράκια, πάμε να το κάνω να το δείτε. 2, 10, 56, 90, 9, 90. Και εδώ έχουμε και χτίζουμε 20 μονά ποδαράκια. Μονά. Έτσι είναι πολύ εύκολο γιατί είναι μεγάλες οι σειρές. Πανεύκολο Ειρηνάκη, Το χτίσες κιόλας. Ειρήνη, πότε πρόλαβες? Εδώ τα τελειώσανε κιόλας. Εγώ μιλάω και εκείνη έχει κάνει ήδη τα 20. Μου στέλνει μήνυμα χτες το βράδυ να της δείξω τις οδηγίες. Λέω, δεν τις θυμάμαι, πρέπει να τις δω. Κατερινούλα μου, εδώ είμαστε να το κάνετε κι εσείς. Προλάβετε χρώμα. Τα χρώματα δεν ξέρω πόσο έχουμε ακόμα και μαργαρίτες δεν έχουμε πολλές να ξέρετε. Πιστεύω να φτάσει. Αλλά οι μαργαρίτες είναι υπέροχες. Το σακουλάκι έχει 20 τεμάχια. Φτάνει και για τη μεγάλη την καπελαδούρα, την τεράστια, τη δικιά μου. Όταν κάνετε πιο μικρό γύσο θέλετε λίγες μαργαρίτες. Να το. Εδώ θα χτίσουμε 20 ποδαράκια. Είναι πολύ εύκολο, εννοείται και είναι εύκολο. Γιατί να μην το κάνετε κι εσείς? Εγώ θα σας δώσω οδηγίες, μονά ποδαράκια. Θα το κλείσουμε τον κύκλο, 20. Είσαστε όλες κούκλες, όλες κούκλες. Δεν υπάρχει καμία άσχημη γυναίκα, υπάρχει, δεν υπάρχει πια. Λοιπόν, εγώ δεν το πλένω το νήμα, Έλενα. Κορίτσια με ρωτάτε αν το πλένω. Εγώ ποτέ δεν το μουλιάζω, μ' αρέσει σκληρό. Όσες δεν μπορούν τα χεράκια τους, το μουλιάζουν πρώτα σε νερό, στεγνώνει και το κάνουν πιο μαλακό. Εμένα όμως μ' αρέσει με κόλλα. Μ' αρέσει έτσι. Έτσι το πλέκω με κόλλα. Έτσι, να το. Εύκολο είναι. Είναι τόσο... Ειρηνάκι μου, τώρα θα πω και για τη δεύτερη σειρά. Καθίστε να μετρήσω. Είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14 έχω κάνει. Πάμε. «15». Μισό λεπτό το κάνω έτσι για να χωρέσουν και τα υπόλοιπα, τα άλλα 5. 20 θα βάλετε, είναι συγκεκριμένο το νούμερο που έχω κάνει. Για τα κεφάλια τα γυναικεία, έτσι, γιατί για παιδικά μπορούμε να το κάνουμε, θα κάνουμε μικρότερο κύκλο για τα παιδικά. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε πόσα έχω κάνει. Τώρα δεν έχασα. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Άλλα 2, Να. Λοιπόν, και πάμε. Ευτυχώς που βάλαμε κλιματιστικό γιατί έχει πολύ ζέστη. 19, 20 κορίτσια. Μισό λεπτό. Το 20 δεν το έκανα. Πάμε λιγάκι. Ξανά. Βουτάω πάλι στο κέντρο. Εκεί. Να το. 20. Και πάω και κλείνω το πρώτο με το τελευταίο με βουβό. Ωραία, πρώτο με τελευταίο με βουβό. Να το. Έτοιμο. Έτοιμο και η αρχή του καπέλου μας. 20. Εδώ τι θα κάνω τώρα? Εδώ θα βάλω τα 20, θα γίνουν στη δεύτερη σειρά 40. 40, πανεύκολο Ειρήνη, έτσι. Λοιπόν, σηκώνω τα 3 μου. Ωραία. Και κάνω εδώ σε καθένα, βάζω από 2, αλλά εγώ το πιάνω από πίσω. Αν είδατε το δικό μου, κοιτάξτε λίγο, έχει κάτι γραμμούλες. Πιάνω τον πίσω πόντο και δημιουργεί ανάγλυφο. Ωραία, πολύ κλασικός τρόπος και μου κάνει σαν δρόμους, σαν γραμμές. Το βλέπετε, να το. Πιάνω τον πίσω και κάνει γραμμούλες. Να το. Έτσι, πάμε. Οπότε, 19,50 έχει όλα τα χρώματα και μαύρο. 19,50 στοιχίζει όλο το σετ. Όλο, μπανέλα, μαργαρίτες και ψάθα. Και μπορεί να σας περισσέψει να κάνετε και ένα πορτοφολάκι.
Λοιπόν, και πιάνω τον πίσω, αφήνω τον μπροστά εδώ, τον μπροστά, και πιάνω τον πίσω, τους δύο πίσω πόντους και χτίζω από 2 σε καθένα. Από 2 για να βγούνε 40. Ωραία, τόσο απλά. 2, εδώ πάλι βάζω 2. Η Ειρήνη έχει προχωρήσει, με φτάνει. Μαραθώνιο έχουμε εδώ. Ναι, γιατί εδώ τρέχει γρήγορα. Εγώ μιλάω και δεν πλέκω γρήγορα. 2, 10, 56, 99, 90 και μπορείτε να παραγγείλετε ό,τι χρώμα θέλετε. Ή μέσα από το site μας. Είναι το link πάνω στο live. Να το. Από 2 στο καθένα. Τόσο εύκολο καπέλο δεν έχετε ξανακάνει. Όλα όμως έχουν και το χρόνο τους, έτσι. Μισό λεπτό να δω γιατί κάτι πήδηξα εδώ. Να το. Το πήδηξα αυτό, εννοείται. Δεν πηδάμε τίποτα γιατί πρέπει στο καθένα να το βάλουμε 2 φορές. Ωραία. Και πάμε στο επόμενο. Είπαμε η δεύτερη σειρά πρέπει να γίνουν 40. Να το. Να μετράτε κιόλας να σας βγαίνουν σωστά. Όλα τα καπέλα που φτιάχνω νομίζω κάθε χρόνο είναι λίγο υπερπαραγωγές, το ξέρω. Σε κάθε σειρά θα ενώνετε πάντα. Σε κάθε σειρά θα ενώνετε αρχή και τέλος με βουβό εδώ. Ωραία. Γιατί τα τρία που σηκώνουμε πώς θα καλυφθούν διαφορετικά. Φυσικά, αν θέλετε, εκτός από το kit, παραγγείλτε και ένα τσιλιέ ξεχωριστά. Για να κάνετε και μια τσάντα. Για τσάντα θαλάσσης θα πάρετε όμως περίπου σίγουρα άλλους 2 τσιλιέδες. Όχι ένα, ναι. Άλλους 2 τσιλιέδες γύρω στα 500 γραμμάρια για να σας φτάσει. Καλησπέρα κορίτσια όσες μπήκανε τώρα. Ίσως και 600 γραμμάρια, ανάλογα το σχέδιο που θα κάνετε κορίτσια. Για τσάντα θαλάσσης δεν θέλει λίγο γιατί θα γίνει τεράστια. Σας ετοιμάζω πολύ ωραία σχέδια, μείνετε συντονισμένες. Πάρτε και το νήμα και για την τσάντα μαζί, γιατί δεν θα προλάβετε μετά χρώμα, θα τα πάρουνε στα καπέλα. Το καπέλο το κάνουμε και ένα δωράκι, είναι φτηνό. Με 19,50 έχουμε κάνει ένα υπέροχο δώρο μοναδικό. Αν θα το αγοράζαμε σε κάποιο κοσμοπολίτικο νησί θα το αγοράζαμε 150, όχι, 200, 300, πάνω από 200, έτσι. Γιατί είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, δεν θα το βρείτε πουθενά. Είναι μπαϊμαρντί, πραγματικά μπαϊμαρντί. Είναι από το μυαλό μου κορίτσια, έτσι, πραγματικά είναι από το μυαλό μου. Αυτό το έβγαλα την προηγούμενη εβδομάδα από το μυαλό μου και είπα αυτά τις μαργαρίτες θα τις κάνω καπέλο. Πώς θα τις κάνω καπέλο, λέω κάτσε να το κάνω να βγει τέλειο και θα το κάνετε κι εσείς, το είπα. Και το πήρα Σαββατοκύριακο σπίτι τις μαργαρίτες και έγιναν αυτό το πράγμα. Αυτή η τρέλα. Στέλνουμε σε όλη την Ευρώπη, στέλνουμε παντού και στην Αγγλία πράγματα. Η επιβάρυνση είναι περίπου 15-16 ευρώ. Εννοείται και Κύπρο και Αμερική. Αμερική είναι λίγο παραπάνω. Λοιπόν, εδώ πάμε. Ό,τι θέλετε μπορείτε να κάνετε και μόνοι σας τσάντα, χωρίς εμένα, γιατί θεωρώ ότι θα ταιριάξετε πολύ με το σχέδιο του καπέλου, με λουλούδια δηλαδή. Οι μαργαρίτες κορίτσια για σας που μπήκατε τώρα είναι έτοιμες, είναι φόρμες και το δίνω μαζί στο kit. Είναι 20 μαργαρίτες. Η μεγάλη καπελαδούρα θέλει 20 μαργαρίτες, η μεγαλύτερη. Οπότε αν σας περισσέψουν για λίγο λιγότερο, μικρότερο γύσο, δεν μας πειράζει, τις βάζετε στο όλισμα κάπου. Από 2 παντού να γίνουν, είπαμε αυτή η σειρά, 40. Έτσι. Πανεύκολο, πανεύκολο. Το καπέλο σαν καπέλο είναι πολύ εύκολο γιατί είναι μονά ποδαράκια και μεγαλώνει πολύ γρήγορα. Και το βελονάκι που χρησιμοποιώ είναι μεγάλο, 4,5, 4.
Κατερινούλα, σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Δεν ξέρω αν είμαι ένα τάκ μπροστά. Σίγουρα όμως να ξέρετε ότι αυτοσχεδιάζω. Δηλαδή, βρω κάτι στο δρόμο μου, βρήκα στο μαγαζί τις μαργαρίτες, είχα πάρει από πέρσι. Και λέω, τι θα τις κάνω τις μαργαρίτες? Θα τις κάνω ένα πολύ ωραίο καπέλο. Ένα ιδιαίτερο καπέλο που δεν υπάρχει πουθενά στο ίντερνετ. Πουθενά. Ναι, σας περιμένουν βέβαια και άλλα πράγματα, δεν σας δείχνω. Πίσω μου έχω μία τσάντα που έρχεται, ανερχόμενο αστέρι. Το είπε η Ειρήνη εδώ. Γενικά να ξέρετε ότι δεν θέλω να παίρνω να αντιγράφω, προσπαθώ να έχω ιδέες από το μυαλό μου. Πραγματικά σας το λέω, γι' αυτό και παιδεύομαι πολύ για να βγει το πρώτο μάθημα. Το πρώτο καπέλο, το πρώτο. Το πρώτο μας παιδεύει πάντα γιατί δεν είναι αντιγραφή. Και θα είμαστε οι πρώτοι που θα το ανεβάσουμε στο Pinterest. Το πρώτο καπέλο που θα ανέβει στο Pinterest by Mardi. Θα σας παρακαλέσω πολύ, όποια το κάνει, να βάλει το link από το YouTube. Αυτό είναι το ευχαριστώ. Ας το κάνετε όλες, όσα λουλούδια έχω, ας το κάνετε. Όμως θα μου βάλετε και το link από το YouTube, από το κανάλι μας, έτσι. Αυτό είναι η ανταμοιβή μου. Πάμε στον τρίτο γύρο. Πάμε στον τρίτο γύρο, Σταυρούλα μου, φύγαμε. Λοιπόν, εμείς εδώ πέρα κάναμε πρώτος γύρος 20, δεύτερος γύρος 40. Ο τρίτος γύρος είναι 60, Ειρήνη, 60. Πάμε εδώ να χτίσουμε, να βάλουμε 60. Έτσι, δηλαδή βάζουμε 1 παρά 1, νομίζω, έτσι. 1 παρά 1. Και θα γίνουν αυτά εδώ 60. Οπότε με την ίδια λογική, δεν θα σας το δείξω όμως, τώρα το ξέρετε. Με την ίδια λογική, ή να το δείξω και αυτό. Ας το δείξω. Οι μαργαρίτες είναι από το ίδιο νήμα. Πάμε για σας που μπήκατε τώρα. Οι μαργαρίτες υπάρχει φόρμα που την πλέκουμε γύρω-γύρω και όπως είδατε, κοιτάξτε πώς γίνεται, να το πλέκουμε και δεν μαλακώνει. Μη μου φτιάξετε μαργαρίτες μόνοι σας, θα μαλακώσουν και θα πέσουν μπροστά. Θέλουμε να είναι σε βάση, οπότε και να βραχεί το καπέλο, να μην πέσει το γύσο. Ωραία, να το. Και τις έχω πλέξει με το ίδιο νήμα, θα σας δείξω πώς πλέκονται όμως, γι' αυτό είμαι εδώ. Λοιπόν, σαν πατρόν το καπέλο είναι εύκολο. Πάμε να κάνω και την επόμενη σειρά, την τρίτη, και να τελειώσουμε. Ωραία. Λοιπόν, σηκώνω πάλι 3. Ωραία. Και κάνω ένα μονό, ένα διπλό. Σωστά, Ειρήνη? Ένα μονό, ένα διπλό. Πάμε. Στο περίπου έτσι βγαίνει, το μετράτε κιόλας. Μισό λεπτό. Ένα μονό, ένα διπλό. Δηλαδή πότε βάζω 2, πότε βάζω 1. Να βάλετε σιδερένια βελονάκια. Γιατί αν θα βάλετε πλαστικά βελονάκια, επειδή η ψά θα την τεντώνω, μπορεί να σπάσει. Άννα μου, με συγκινείς με αυτά που λες. Πραγματικά σε ευχαριστώ πολύ. Άννα Σαουλίδου. Μπράβο Άννα μου, ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Φυσικά το ευχαριστώ σας είναι να βάλετε το link, είναι τιμή μου για το κανάλι μας. Γιατί το κανάλι το χτίζουμε μαζί, κορίτσια, εσείς και εγώ. Δεν το χτίζουμε, με ανατριχιάσατε τώρα. Δεν το χτίζω μόνη μου, εσείς με την αγάπη σας για αυτά που φτιάχνω και το χτίζουμε μαζί, είμαστε οικογένεια. Ό,τι κάνουμε το κάνουμε μαζί. Λοιπόν, η τρίτη σειρά είναι αυτή. Ωραία, τρίτη σειρά είναι αυτή που κάνω 2-1, 2-1. Έτσι, Ειρηνάκη? Ναι. Άμα την έχεις κάνει πρώτα εσύ, φέρτο μου να το δείξω στα κορίτσια γιατί εγώ αργό μιλάω. Διαβάζω τόσα ωραία σχόλια που σταματάω να πλέκω. Και θέλω να το φτιάξετε πραγματικά όλες, όσα λουλούδια έχω να τα κάνετε. Θα ανέβει στο YouTube αύριο το βίντεο. Πιστεύω να προλάβουν και όσες έχουν μόνο YouTube. Γιατί συνήθως όσες εσείς είσαστε στο Facebook το κάνετε πρώτες και δεν προλαβαίνουν οι άλλες στο YouTube. Μου κάνουν παράπονο. Μισό λεπτό, το έκανες Ειρηνάκη? Όχι όλο. Μισό λεπτό να δούμε ποια θα τελειώσει πιο γρήγορα. Εγώ η Ειρήνη έχω και μαζί μου και βοηθώ. Έτσι, αυτή είναι η τρίτη σειρά. Γιατί είναι, είπαμε, 20, 40, 60. Ωραία.
Τόσο απλό πατρόν, τόσο απλό πατρόν. Δεν υπάρχει πιο εύκολο και το ποδαράκι το μονό είναι μία ξεπέτα. Μην ξεχάσετε να έχετε και πιο μικρά βελονάκια για τις μαργαρίτες. 2 ή 2,5. Μαργαρίτες όλο το kit το παίρνετε όλο μαζί. Ψάθα, μαργαρίτες, μπανέλα. 19,50 όλα μαζί και οι μαργαρίτες. Και η μπανέλα μαζί για να στέκεται και τη ψάθα μας. Η ψάθα είναι από 200 έως 250 γραμμάρια, ανάλογα τι πακέτο βρίσκουμε. Τι ματσάκι. Το ξαναλέω για όσους μπήκανε τώρα. Η Ειρήνη μου ολοκλήρωσε στην τρίτη σειρά. Προσπαθώ να έχω μια βοήθεια, που την έχω βέβαια, γιατί είναι υπέροχες εδώ πέρα και οι δύο. Κανονικά λέει το σλόγγαν και οι 3 ήταν υπέροχοι. Τώρα εδώ είναι και οι 2, 3 χάριτες μας είπανε, ναι. Λοιπόν, είπαμε εδώ πάμε 1-2, όχι 1-2 χ, 1-2, ένα μονό, ένα διπλό. Για να κάνουμε αυξήσεις, γιατί πρέπει ο κύκλος να μην κλείνει. Κάνουμε γυναικείο καπέλο. Όσες θέλετε να παραγγείλετε σήμερα και να σας στείλουμε όποτε θέλετε. Το λέω γιατί δεν θα βρείτε μαργαρίτες. Θα τις μαδίσω όλες, κοριτσιά. Λοιπόν, πάμε. 1-2. Είναι ένα καπέλο που θα κάψει καρδιές. Θα περνάτε και θα λένε πω. Θα σφυράνε. Όπως παλιά. Με βελονάκι νούμερο 4 πλέκω, Έλενα. Θα σας δείξω τα βελονάκια που έχω πάρει κάποια καινούρια στο επόμενο βίντεο, σε επόμενο βίντεο που δεν σπάνε, που δεν λιγάνε, που δεν παθαίνουν τίποτα. Πιστεύω να προλάβω να σας τα δείξω όλα, γιατί είναι μια φοβερή σειρά που και οι πιο σφιχτοχέρες που τα σπάτε, τα 3 και τα 3,5, δεν σπάει εύκολα. Έχω μια συγκεκριμένη που τα σπάει και μου λέει μόνο αυτό το βελονάκι μαρδί δεν έσπασε ακόμα. Λέω μπράβο της, λέω. Λοιπόν, 2, 1. Πλέκουμε όλες. Είναι ο τρίτος γύρος. Αν έχετε ψάθα, ξέρω ότι πλέκετε κι εσείς. Να το, δημιουργεί, είδατε τη γραμμούλα. Πόσα καπέλα να φτιάξω. Πόσα καπέλα. Φέτος έχει γίνει του καπέλου στο μαγαζί. Έχω πάλι φτιάξει ή 5 ή 6 σχέδια που θα σας τα βγάζω κάθε εβδομάδα από ένα. Ευελπιστώ να προλάβω, γιατί έχω φτιάξει σούπερ φορεματάκια. Έχω φτιάξει πολύ ωραία πράγματα που θέλω να μην χάσετε να τα δείτε. Να μην χάσουμε το καλοκαίρι. Να το. 1-2. Τώρα αν κάτι πήδηξα, κορίτσια, συγγνώμη, 1-2 είμαι πάντως. Η σειρά είναι 1-2. Να, πήρα τη Ειρήνη στο τέτοιο. Το πήρα, να το. Πήρα τη Ειρήνη στο πράμα. Το έχει ετοιμάσει, να το. Και έχει φτάσει, είπαμε, 20 μονά ποδαράκια, 40 μονά ποδαράκια, 60 μονά ποδαράκια. Και πάμε να βάλουμε, οπότε βγάζω το δικό μου στην άκρια. Είμαστε 3 σειρές. 3 σειρές, μισό λεπτό να τσεκάρω και το δικό μου. 1, 2, 3, ναι. Μισό λεπτό. Λοιπόν, και τι κάνω. Αφού κάνω τις 3 σειρές αυτές, 3 σειρές με μονά ποδαράκια, 20, 40, 60 μονά ποδαράκια, ξεκινάω από εδώ και κάτω και πλέκω μονά ποδαράκια χωρίς αυξήσεις. Χωρίς αυξήσεις. Λοιπόν, τσάντες θα κάνουμε, κορίτσια. Τσάντες θα κάνουμε. Έχω ετοιμάσει πολύ ωραία πράγματα, θα σας δείξω. Θα πάρετε ένα ματάκι μετά, θα σας αφήσω να πάρετε μάτι. Λοιπόν, τι να κάνω, είπα να σας κάνω έκπληξη. Λοιπόν, 20, 40, 60 και από εδώ και κάτω μέχρι και τα φρύδια δεν θα κάνετε καθόλου αυξήσεις. Καθόλου. Μέχρι και τα φρύδια σας.
Ωραία. Ξεκινάτε δηλαδή 60 και είναι 60. Και το φοράτε για να δείτε το μέγεθος, ότι σας κάνει. Αν δείτε ότι σας έρχεται στενό, το 60 θα πρέπει να γίνει 65. Το λέω τώρα γιατί μπορεί να το προσθέσετε λίγο. Λοιπόν, εμείς κανονικά για τα κεφάλια τα γυναικεία σταματάμε στο 20, 40, 60 και εδώ αρχίζουμε και κάνουμε ποδαράκια χωρίς αυξήσεις, δηλαδή 60, 60, 60 μέχρι και τα φρύδια μας. Και μετά τα φρύδια θα κάνουμε αυξήσεις. Τι κάνουμε μετά τα φρύδια? Πάμε. Μετά αφού φτάσουμε στα φρύδια, το βλέπετε εδώ είναι τα φρύδια μου, ωραία, όχι κάτω από τα φρύδια, θα πέφτει μετά στα μάτια και δεν θα βλέπετε. Μετά θα μου κάνετε όλη τη σειρά από 2. Όλη τη σειρά από 2 για να βγάλετε το γύσο. Για πόσες σειρές? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Για να βάλετε τα λουλούδια. Δηλαδή, εδώ είναι τα φρύδια και 7 σειρές πλέκω με μονά ποδαράκια. Αλλά ακριβώς κάτω στα φρύδια ακριβώς θα βάλω όλα από 2. Όλα από 2, τα 60 δηλαδή θα γίνουν 120. Θα γίνουν 120 ποδαράκια και θα πλέξω, αν δεν θέλω τόσο μεγάλο γύσο, θα πλέξω 4 σειρές. Όχι 7. Θα πλέξετε αντί για 7, 4, δηλαδή θα σταματήσετε 1, 2, 3 στις 4 σειρές. Εδώ. Ωραία. Και αφού σταματήσετε στις 4 θα βάλετε τα λουλούδια και θα έρθει πιο μικρό το γύσο. Θα γίνει ένα γύσο πιο μαζεμένο. Φυσικά σας δίνω πάντα tip. Δεν σας δίνω πράγματα με μεζούρα, σας δίνω πράγματα ουσιαστικά και γρήγορα, που θα τα καταλάβετε απλά. Δεν θέλω να κουραστείτε. Λοιπόν, αν θέλετε μικρό γύσο θα μου κάνετε 4 σειρές και από εδώ θα κάνετε τα λουλούδια, θα ενώσετε τα λουλούδια. Εγώ που έκανα μεγάλο γύσο έκανα 7 σειρές και ένωσα τα λουλούδια μετά. Ωραία. Πάμε να σας φτιάξω τώρα τα λουλούδια. Πώς γίνονται τα λουλούδια? Πάμε. Λοιπόν, αφήνω εδώ αυτό, όχι, Ειρήνη εσύ πάρε, ποιο, αυτό. Η Ειρήνη παίρνει αυτό, εγώ παίρνω αυτό. Λοιπόν, ο καθένας παίρνει κάτι, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Και πάμε κορίτσια τώρα μαζί να φτιάξουμε ένα λουλούδι. Λοιπόν, αφού έχουμε φτάσει στα φρύδια, κάνουμε τις αυξήσεις και τα 60 γίνονται 120, ωραία, όχι 120 εργοστάσια. Είμαστε παλιά, 120 ενωμένα εργοστάσια. Λοιπόν, γίνονται 120. Λοιπόν, και τι κάνω? Στα 120 σε όποιο ύψος θέλω ή στα 4 ποδαράκια, 5, 6, 7, όσο θέλω θα προσθέσω τις μαργαρίτες. Για να τις προσθέσω θα πρέπει να τις πλέξω. Πάμε να μάθουμε... Πάντα διπλά ποδαράκια, έτσι. Ό,τι σας έχω πει, κορίτσια μου, είναι μονά ποδαράκια. Μονά ποδαράκια. Δεν έχω πει διπλά. Αυξήσεις κάνουμε μόνο 1, 2, 3 σειρές. 20, 40, 60 ποδαράκια, μετά συνεχίζουμε 60 ποδαράκια μέχρι και τα φρύδια. Αν δεν μας έρχεται καλά και το κάνουμε πρόβα, τότε τα 60 μπορεί να γίνουν 65, 66, 67. Ανάλογα το χέρι σας, κορίτσια. Γιατί επειδή το χέρι αλλάζει, μπορεί και τα 60 να πρέπει να γίνουν 70. Θα το δείτε εσείς. Αν φτάσετε και έχετε πάνω από 60 όταν θα κατέβετε, θα το φοράτε να κάνετε πρόβα. Αν έχετε 70 εδώ ποδαράκια, τότε επί 2 θα γίνουν 140 το γύσο. Ωραία. Θα κάνετε πρόβα να το δείτε. Το δικό μου το χέρι με 60 ποδαράκια είναι καλό. Το δικό σας το χέρι θα κάνετε πρόβα όταν κατέβει λίγο προς τα κάτω και θα κάνετε πρόβα να δείτε ότι σας μπαίνει σφιχτά, σας μπαίνει καλά. Έτσι, αν δεν σας μπαίνει καλά θα το αυξήσετε λίγο. Δηλαδή στην τελευταία σειρά θα βάζετε 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 1. Θα βάζετε πιο συχνά για να σας έρθουν πάνω από 60. Στο γύσο κάνουμε μονά ποδαράκια, μην τους μπερδεύουμε. Μονά ποδαράκια παντού. Μονά ποδαράκια όλο το καπέλο. Απλά μετά τα φρύδια θα βάλουμε σε κάθε ένα από 2 ποδαράκια. Από 2 για να βγουν επί 2 τα ποδαράκια μας. Για να ανοίξει για το γύσο. Ωραία. Λοιπόν, το καταλάβαμε. Πάμε τώρα να δούμε πώς πλέκουμε τα λουλούδια. Λοιπόν, θα πάρετε ένα βελονάκι νούμερο 2 ή 2,5. Έτσι, ή 2 ή 2,5 για να μπαίνει καλά εδώ. Να μπαίνει καλά. Λοιπόν, εγώ θα σας δείξω έναν τρόπο, θα βάλω τώρα το 2,5 εγώ ή να βάλω το 2, θα βάλω το 2,5 που το πλέξα και σπίτι μου. Λοιπόν, θα βάλω το 2,5 και μισό λεπτό να το κόψω, αυτό το καταλάβατε, και θα αρχίσω να πλέκω ένα λουλούδι. Πώς το ξεκινάω το λουλούδι? Το λουλούδι να ξέρετε έχει καλή και ανάποδη.
η καμπύλη, στρογγυλή πλευρά, θα τη βλέπω. Θα την έχω προς τα μένα. Θα είναι αυτή που θα βλέπει απ' έξω η καλή του πλευρά. Η άσχημη του πλευρά είναι αυτή. Και αυτή μια χαρά είναι βέβαια, έτσι. Είναι όπως το κέντημα που έχει καλή και ανάποδη. Από αυτή που πλέκω είναι η καλή. Η από πίσω είναι η ανάποδη από μέσα μεριά του καπέλου, που είναι επίσης καλά. Λοιπόν, και πάμε λιγάκι να δούμε πώς θα κάνουμε τώρα το λουλούδι. Α, το κρατάω. Α, μου πέσε το... Ναι, μου πέσε το... Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε. Φυσικά. Θα ξυλώσετε, κορίτσια. Ακούστε με λίγο. Εάν δεν δοκιμάσουμε το φαγάκι μας, όσο αλάτι και να λέει η συνταγή μας, αν δεν το δοκιμάσουμε, δεν θα μας αρέσει. Ό,τι και να σας λέω στο live, θα πρέπει να το δοκιμάζετε και να κάνετε μία δοκιμή. Και να ξυλώσετε και λίγο, δεν πειράζει, καπέλο είναι. Θα ξυλώσουμε και λίγο, έτσι είναι το πλέξιμο. Χόμπι είναι. Δεν είναι καταναγκασμός, το κάνουμε από χόμπι. Λοιπόν, και τι κάνω τώρα. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ, έτσι, πάμε. Μισό λεπτό να το βρω. Είπαμε έχουμε την καλή πλευρά, αυτή είναι η ανάποδη πλακέ και αυτή είναι η καλή. Ωραία. Και πάω να πλέξω, μισό λεπτό, ξεκινάω από τη βάση, μισό λεπτό, εγώ την Κυριακή το είχα ζεστό στο μυαλό μου. Λοιπόν, μισό λεπτό, να το. Ξεκινάω από τον κύκλο, από μέσα, από το στρογγυλό, Ειρηνακή. Ξεκινάμε από τον κύκλο και ξεκινάμε να κάνουμε ένα-ένα τα πέταλα. Ωραία. Καθίστε να φορμαριστώ. Λοιπόν, ωραία. Πάντα θα ξυλώνουμε, το πλέξιμο ούτως ή άλλως είναι ψυχοθεραπεία. Δεν είναι άγχος, αν είναι να αγχωθείτε μην το κάνετε. Λοιπόν, και ξεκινάμε εδώ. Καλησπέρα στα κορίτσια μου, καλησπέρα στην κοριτσοπαρέα. Ξεκινάμε λοιπόν, θα σας το δείξω άλλη μία. Πάμε. Πώς ξεκινάμε, παίζει ρόλο πώς ξεκινάμε. Ξεκινάμε από το μίσχο. Ξεκινάμε από το μίσχο, τα χρώματα θα τα δείτε μετά στο βίντεο στο τέλος. Όποια θέλει να δει τα χρώματα θα γυρίσει το βίντεο από την αρχή. Όταν τελειώσουμε το live, λοιπόν, και ξεκινάμε από το μίσχο και ξεκινάμε ένα-ένα πέταλο. Πάμε. Εδώ το βλέπετε, να το. Και ξεκινάω να το πλέκω, να το. Άριχτα θα κάνω, άριχτα, τόσο εύκολο, άριχτα. Πάμε να το πλέξουμε με 2,5 νούμερο βελονάκι πλέκι μαρδί. Πλέξτε ή με 2 ή με 2,5. Δεν χωράει κάτι μεγαλύτερο μέσα από το λουλουδάκι μου, να το. Το βλέπετε πώς το κάνω. Πάμε, να το. Άριχτα όσα χωράει το πέταλο. Δεν υπάρχει νούμερο. Να το βλέπετε. Γεμίζω το κάθε πεταλάκι, κοιτάξτε πόσο εύκολο είναι. Να το, γυρίζω γύρω-γύρω, το βλέπετε που πάει. Να το. Εγώ αυτό το έκανα Σαββατόβραδο. Σάββατο βράδυ είχα τα τραγούδια και τα λουλουδάκια μου μαζί. Και πέρασα μια χαρά. Καμιά φορά το πλέξιμο μας κάνει παρέα. Δεν είμαστε μόνοι. Μας γεμίζει. Κοιτάξτε τι έκανα. Το γέμισα το πέταλο. Το είδατε? Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, βλέπω τα σχόλιά σας. Απλά προσπαθώ να τελειώνω ένα-ένα τα πέταλα. Πάντα θα βουτάτε στο κέντρο. Κοιτάξτε ποιο είναι το κόλπο. Πάντα θα βουτάτε στο κέντρο για να μην φεύγουν τα άριχτα. Κοιτάξτε πώς το φέρνω. Μετά θα με βάλετε στο YouTube και θα το βλέπετε αργή κίνηση. Να το. Πάντα θα το βάζετε στο κέντρο. Λοιπόν, και πάμε πάλι. Γυρίζω το επόμενο πέταλο. Έχω κάνει μεγάλη πρακτική στα πέταλα εγώ, στις μαργαρίτες. Λοιπόν, πάμε. Το λουλούδι θα το κάνετε με ό,τι χρώμα πλέκετε, βρε κορίτσια, το καπέλο σας. Δεν με νοιάζει τι χρώμα, μπορεί να πάρετε και λευκό, που είναι πολύ ωραίο το λευκό για καλοκαίρι. Να το. Είναι άριχτα, έτσι. Όλο το κάνουμε άριχτα. Πάμε. Απλά όταν θα κατέβει το κάθε πεταλάκι, πάμε και πιάνουμε στο κέντρο. Για να μην φεύγουνε από τη θέση τους τα υπόλοιπα. Να το. Θέλω να κρατάει κόντρα. Το βλέπετε?
Διαβάζω τι γράφετε. Λοιπόν, πάμε. Ας φτιάξω λίγο εγώ εδώ το πεταλάκι μου. 6 πέταλα έχει. Να το. Θα το γεμίσουμε όσο χρειάζεται. Όσο χρειάζεται, ούτε θα στριμώχνετε, ούτε θα είναι πολλά, ούτε θα είναι λίγα. Όσο γεμίσει, δεν μετράμε πόσο θα βάλετε. Όσο πάρει. Ωραία. Να το, και άλλο ένα νομίζω χωράει. Απλά το τελευταίο θα το βάζετε μέσα στο κύκλο, στο μίσχο της μαργαρίτας, έτσι. Να το. Το βλέπετε, να το. Και το τελευταίο θα μπαίνει μέσα στο μίσχο, εδώ. Να το. Για να παίρνουμε την κλωστή. Να το. Να το. Να παίρνουμε την κλωστή για να σταματάει, να μην τσουλάει. Και παίρνουμε από κάτω πάλι και το βγάζουμε όλα μαζί για να μην τσουλάει το άριχτο. Να το. Να μπορεί να έχει και ανάλογα το νήμα και το χέρι, φυσικά. Να έχει και stop. Γι' αυτό το περνάμε μέσα από τον κύκλο πάντα, έτσι. Μέσα από τον κύκλο για να μπορεί να κρατάει κόντρα. Λοιπόν, πάμε λιγάκι εδώ. Σας δείχνω τα λουλούδια για να τα δείτε καλύτερα. Θα το βάλετε στο YouTube από αύριο και θα κάνετε αργή κίνηση και θα το δείτε. Το κάθε πεταλάκι το ολοκληρώνουμε και μπαίνουμε τσουπ μέσα στο μίσχο του λουλουδιού. Για να σταθεροποιήσουμε το κάθε πεταλάκι να μην κουνιούνται τα άριχτα. Όσες δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, είναι ευκαιρία να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας Μαρντί. Και να βάλετε και τα κουδουνάκια, κορίτσια, έτσι. Να σας έρχονται ειδοποιήσεις, αυτό λέω τα κουδουνάκια. Όταν λέω κουδούνι, μου έρχεται η ταινία με τον Παπαγιαννόπουλο, με την κουδούνα. Τι να κάνω. Το τελευταίο είναι εκεί, γι' αυτό θέλω μικρό βελονάκι να πηγαίνει κάτω-κάτω. Να το βλέπετε, να το. Όλο το πακέτο έχει 19,50 λουλούδια, ψάθα και μπανέλα. Όλο μαζί. Κοιτάξτε, και περνάει το τελευταίο άριχτο, θα περάσει μέσα από τον κύκλο. Παίρνω την κλωστή, το βλέπετε. Και μετά πάω στο επόμενο λουλουδάκι, να το. Και ας το κλείσω και τώρα, δεν με πειράζει. Ας το κλείσω και τώρα. Να το, για να αρχίσω να το χτίζω. Έτσι. Χτίζω το τέταρτο πέταλο. Κανονικά αυτό πρέπει να το έχω λίγο πιο κοντά μου. Τώρα εγώ το έχετε εσείς πιο κοντά σας για να βλέπετε την κάμερα. Δεν πειράζει. Πάμε. Να το. Να το. Είναι το τέταρτο πέταλο, το βλέπετε τι ωραίο, είδατε τι ωραίο που βγαίνει, Ειρήνη. Να το. Η δουλειά μας δηλαδή με ένα καφεδάκι θα φτιάξουμε τα λουλούδια μας. Με ένα καφέ, με 2 καφέδες, φτιάχνουμε τα λουλουδάκια. Είναι ένα πολύ ωραίο χόμπι και είναι άριχτα, δηλαδή τα φτιάχνουμε με άριχτα. Να το. Ωραία, να το. Όσα χρειαστεί άριχτα για να μην φαίνεται το από κάτω. Η βάση του, η λευκή βάση. Λοιπόν, και πάμε λιγάκι, είπαμε τελευταία, μπαίνουμε μέσα στον κύκλο. Δήμητρα, αισθάνομαι πολύ περήφανη που σας συγκινεί η δουλειά μου. Αισθάνομαι πολύ περήφανη. Πραγματικά και αυτό είναι κάτι που το πέτυχα μετά από τόσα χρόνια, 27 χρόνια δουλειά. Τουλάχιστον σκέφτομαι ότι θα μείνω. Θα μείνω στη μνήμη σας. Όσο μείνω ακόμα, έτσι, πόσα χρόνια, 10, 20, όσο αντέχω θα πλέκω. Και θα σας φτιάχνω καινούρια πράγματα. Γιατί και σύνταξη να πάρω δεν νομίζω ότι θα καθίσω στο σπίτι.
Αν και αργεί πολύ η σύνταξη, στα 70 την παίρνουμε. Θα με έχετε 20 χρόνια και να σας φτιάχνω πολύ ωραία πραγματάκια. Και σεξι, πάνω απ' όλα σεξι, έτσι, και θηλυκά. Λοιπόν, εδώ είναι το 5ο λουλούδι, πάρα πολύ ωραίο. Είδατε τι ωραίο που βγαίνει, Ειρήνη μου? Εγώ σας το κάνω μέχρι τελευταία, να δείτε πώς κλείνει και τη λεπτομέρεια πώς το φτιάξα. Το 2,5 μπαίνει καλά μέσα εκεί που θέλω και χωράει και η ψάθα. Μη μου βάλετε άλλη ψάθα, θέλει αυτό το χόρτο. Θέλει αυτό το χόρτο το λεπτό. Γεια σου Έλενα, γεια σου. Το χόρτο το λεπτό, το οποίο μπαίνει καλά στις μαργαρίτες μας. Σας είπα ότι οι μαργαρίτες μπορεί να βάλετε πολλά χρώματα. Θα ήθελα πραγματικά να δω τι θα κάνετε και πώς θα φτιάξετε και να τα κοινοποιείτε και σε εμάς όπου θέλετε. Να τα βλέπουμε. Τι έχει φτιάξει κάθε μία. Είναι τιμή μου να βλέπω τι κάνετε. Είπαμε, το τελευταίο το βάζετε μέσα από τον κύκλο και μετά το περνάτε στο πέταλο. Ωραία. Ας το βγάλω να το στερεώσω εδώ. Να το. Και ξεκινάω και κάνω το τελευταίο Κοιτάξτε τι εύκολο γίνεται. Θα σας δείξω τώρα πώς τελειώνω το λουλούδι για να το ξέρετε. Το κουνάω, το κατεβάζω κάτω. Μπράβο. Η αλήθεια είναι ότι στο live δεν το κάνω και τόσο καλό, γιατί δεν το βλέπω, το έχω μακριά. Κάποια στιγμή βέβαια θα πάω σε έναν οφθαλμίατρο να πάρω και γυαλιά, αλλά το έχω κάνει από πέρσι, το λέω. Ευχαριστώ πολύ Δημητρά μου, μου γράφουν πολύ ωραία σχόλια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με έχουν πάρει από όλη την Ελλάδα ότι μεταλαμπαδεύω την τέχνη. Μεταλαμπαδεύω την τέχνη με έναν δικό μου τρόπο όμως, με έναν τρόπο που δεν ξέρω πώς το κατάφερα, δεν ξέρω. Με έναν ασυνήθιστο τρόπο, γιατί δεν κάνουμε μόνο αυτό, κεντάω, πλέκω, ράβω. Τα κάνω όλα μαζί. Ίσως γι' αυτό τους αρέσει, γιατί μπορώ και τα παντρεύω. Και η αλήθεια είναι ότι αν δεν ξέρεις να τα παντρεύεις όλα, αν ξέρεις να τα παντρεύεις όλα, έχεις το τέλειο αποτέλεσμα. Λοιπόν, κοιτάξτε τι κάνω. Το τελευταίο τώρα, το τελευταίο το πεταλάκι, το ατιμούλικο, το φτιάχνω. Έχω κατεβάσει το αυτάκι του, το βλέπετε τι κάνω, στο τελευταίο είμαι. Έλενά μου, προσπαθώ να σας κάνω ό,τι μπορώ με την καρδιά μου και να είσαστε όλες ξεχωριστές. Σίγουρα αυτά που φτιάχνουμε είναι αυτά που με εκφράζουν. Δεν κάνω τίποτα μόνο για σας. Το κάνω και για μένα, γιατί είναι το στυλ μου αυτό. Λοιπόν, τι κάνω τώρα. Εδώ το λουλούδι το έκλεισα. Τι κάνω. Και η τελευταία η θηλιά μου, περνάω την τελευταία θηλιά μέσα από το κέντρο. Ωραία. Μέσα από το κέντρο, κοιτάξτε λιγάκι, να το. Και περνάω την κλωστή, εδώ και εδώ. Και τα βγάζω όλα μαζί. Και τι κάνω τώρα, εδώ τώρα σας θέλω. Τραβάω την κλωστούλα, κοιτάξτε τι κάνω. Εδώ τώρα θα κόψετε την κλωστή περίπου 1,5 με 2 μέτρα. Ωραία. Την κλωστή δεν την κόβετε σύριζα. Εδώ τώρα να δείτε. Όπως θα την κόψουμε, περνάω την κλωστή μέσα από τη θηλιά που άφησα για να σταθεροποιήσω το κέντημα, το φεστόνι μου που έκανα στα πέταλα. Το βλέπετε, δεν έχω τελειώσει τώρα. Η κλωστή που έχω κόψει εδώ, την έχω αφήσει περίπου 2 μέτρα. 1,5 με 2 μέτρα κλωστή στο κάθε λουλούδι. Πάμε λιγάκι. Τι κάνω. Θα έχετε και μία βελόνα για κέντημα. Έτσι. Γιατί σας είπα, όταν ξέρουμε να κεντάμε, να ράβουμε και να πλέκουμε, μπερδεύουμε τα πάντα και το κάνουμε μοναδικό. Και εσείς είσαστε μοναδικές, γιατί είμαστε όλοι μια οικογένεια.
και ο ένας κάνει μοναδικό το κάθε τι που φτιάχνει με αγάπη. Λοιπόν, και τι κάνω, κοιτάξτε τι κάνω, περνάω με βελόνα πλέον τα 2 μέτρα κλωστή που έχω, 1,5 μέτρο μου φτάνει, δεν θέλω να κάνετε ενώσεις, κοιτάξτε τι κάνω και αρχίζω σε κάθε μίσχο, σε κάθε πέταλο, το περνάω 2 φορές. Κοιτάξτε. Σε κάθε πέταλο το περνάω 2 φορές, το βλέπετε, να το. Είμαι πολύ καινούρια στο χώρο, για σας που λέτε χρόνια, είμαι νομίζω μόνο 2 χρόνια. Δεν είχα βγει ποτέ στο διαδίκτυο, ήμουνα πολύ της επαφής της προσωπικής. Μετά τον κορονοϊό βγήκα και εγώ στο διαδίκτυο. Γιατί λέω πώς θα κάνω μαθήματα, μόνο έτσι. Και κάνω τι κάνω, ανεβατώ κέντημα μέσα στη μαργαρίτα με βελόνα και κλωστή. Την κλωστή την ψάθα όμως, έτσι. Καθίστε να βάλω λίγο και φλας, να το. Έπρεπε από την αρχή να είχα βάλει λίγο φλας, τώρα το είδα, γιατί δεν έβλεπα ούτε εγώ. Δεν είχα φλας. Ωραία. Μισό λεπτό, γιατί εδώ μου μπέρδεψε, εδώ το πήρα μαζί. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, αυτή την κλωστούλα δεν τη θέλω, την κόβω στο τέλος. Έτσι, περνάω. Μπορείτε να το κάνετε και φεστόνι όλο με τη βελόνα, να απαντήσω σε κάποιες κοπέλες που με ρωτάτε. Δεν γίνεται όμως πολύ ωραίο, κυρία Ρούλα. Φεστόνι που το έκανα δεν μου άρεσε γιατί δεν έκανε γύρω-γύρω αυτό εδώ. Δεν μου γέμιζε το μάτι. Και τι έκανα, έκανα φεστόνι γύρω-γύρω με βελονάκι και κάνω γέμισμα, ανεβατώ το μίσχο μόνο, για να καλύψω τα κενά. Και μπαίνω 2 φορές το κάθε πέταλο και 1 φορά μπαίνω στη σχισμή. 2 φορές σε κάθε πέταλο και 1 σε κάθε σχισμή. Ωραία. Θα σας το δείξω πώς πάει. Να το. Εγώ μπορεί να είμαι κορίτσια ή 2 χρόνια ή 3, δεν θυμάμαι. Πόσα χρόνια είμαι? Στα 3. Κορίτσια είναι από τότε με τον κορονοϊό είμαι στον αέρα. Από τότε. Νωρίτερα δεν το έκανα. Λοιπόν, και μπαίνω μέσα στο πεταλάκι, εδώ βάζω 1 κλωστούλα, εδώ βάζω 2 στο πέταλο. 1, 2 για να γεμίσει, να μην φαίνεται το πλαίσιο. Να μην φαίνεται το πλαίσιο το λευκό, έτσι. Και είναι και πιο ωραίο. 1, 2. Εύκολο. Να το. Και άλλη 1 εδώ ανάμεσα στα πέταλα, να το. Και εδώ, ανάμεσα στα 2 πεταλάκια, να το. Και 2 μέσα στο πέταλο το ίδιο. 2 βελονιές, κοιτάξτε τι ωραία που γεμίζει, να το. Και θα είναι φοβερό. Δεν είναι ωραίο, Ειρήνη? Πανεύκολο. Και θα σας πω και πώς τα ράβουμε τώρα. Πώς τα ράβουμε, θα σας το πω τώρα, όλα τα λουλουδάκια πώς τα ράβουμε πάνω στο καπέλο, με βελόνα και κλωστή πάλι. Τώρα θα σας πω όλα τα κόλπα. Το σακουλάκι με τα 20 τεμάχια φτάνει και για το πιο μεγάλο καπέλο. Να το. Έκλεισα όλα τα κενά. Κοιτάξτε. Το είδατε τι ωραίο που βγήκε, Ειρήνη? Το είδες? Κοίτα. Τέλειο. Γέμισε το λουλουδάκι. Είναι έτοιμο. Και τι κάνω τώρα? Την κλωστή μου. Αν θέλω να το περάσω άλλη 1 φορά, το περνάω. Δεν έχω ανάγκη. Το περνάω. Να το. Το βγάζω. Έτσι, αν βλέπω ότι έχει από πίσω κάποια κενάκια, το περνάω και άλλη φορά. Να το. Αλλά θεωρώ ότι έγινε πάρα πολύ ωραίο. Να το. Και έτσι θα φτιάξω και τα 20 λουλουδάκια. Με 2,5 νούμερο βελονάκι και με 1 καφεδάκι. Και τι κάνω? Περνάω την κλωστή μου ψηλά σε οποιαδήποτε γωνία της μαργαρίτας, από την πίσω πλευρά. Το βλέπετε? Και τι κάνω? Την αφήνω αναμονή.
την αφήνω αναμονή. Δηλαδή αυτή η μαργαρίτα είναι ωραία, είναι πλαστική, δεν παθαίνει τίποτα στο νερό, έτσι, ούτε και η ψάθα φυσικά. Και τι κάνω, αφού έχω τελειώσει το καπέλο, με την κλωστή που έχω αναμονή από τη μαργαρίτα, έτσι, έχω στήσει τις μαργαρίτες γύρω-γύρω να δω που πάνε και αρχίζω εδώ και το τσιμπάω με βελόνα και κλωστή. Να το. Εκεί που θέλω. Αλλά πρωτίστως έχω βάλει όλες τις μαργαρίτες στη σειρά. Το πρώτο που κάνω είναι να ράψω αυτό το πέταλο με το καπέλο. Το άλλο πέταλο εδώ με το καπέλο, να δούμε τι κενά έχει γύρω-γύρω. Θα τα έχω στήσει κανονικά με μία καρφιτσούλα, με μία παραμάνα, με κάτι. Έτσι, τα στείνω όλα και τα βάζω σε ίσια διαστήματα, να αφήνουν τα ίδια κενά. Εμένα να καταλάβετε είναι στο έκτο ποδαράκι. Στο έκτο ποδαράκι είναι η άλλη μαργαρίτα. Μπορεί σε εσάς να είναι στο έβδομο. Μην κοιτάτε τι έχω κάνει εγώ, γιατί εγώ είμαι πολύ χαλαρή. Ναι, εδώ πέρα η Ειρήνη που κάνει, μισό λεπτό, ελάτε, δώσε μου λίγο το πλεκτό. Εδώ μία παρατήρηση. Εδώ η Ειρήνη που πλέκει χαλαρά, κοιτάξτε λίγο, αν αυτό δεν της κάνει στο κεφάλι τα 60, θα πρέπει να βάλει παραπάνω αυξήσεις εδώ, να γίνει, είπαμε, και 70 αν χρειαστεί. Για να μην σας έρθει στην τρίτη σειρά, να μην σας έρθει, κοιτάξτε, πολύ μικρό, γιατί εγώ αυτό το βλέπω πολύ μικρό. Ωραία, θα το δεις εσύ. Θα πρέπει να πλέξετε 2-3 σειρές και να το δοκιμάσετε. Κόλλησα. Λοιπόν, οπότε αν βγαίνει 60 ποδαράκια λίγο, θα πρέπει να βάλετε παραπάνω αυξήσεις να μπουν 70 ποδαράκια. Αυτό θα το δείτε εσείς. Ωραία. Σας δείχνω αυτό που έκανε η Ειρήνη που μεγαλώνει, που το βλέπω μικρό. Γιατί εγώ πλέκω πολύ χαλαρά. Πλέκω πολύ χαλαρά. Οπότε δοκιμάστε το και στην τρίτη σειρά βάλτε παραπάνω αυξήσεις. Έτσι, για να μπορεί να σας έρθει στριμωχτά. Όχι χαλαρό το καπέλο. Λοιπόν, και τι κάνω. Ράβω το κάθε λουλουδάκι εδώ και μετά τα ράβω και σε ένα πεταλάκι το ένα με το άλλο, πάλι με βελόνα και κλωστή. Την ίδια την κλωστή τη βάζω και την πάω από πίσω και τη φτάνω εδώ, στο ένομα. Δεν θα έχετε κόμπους, με την ίδια την κλωστή θα ενώσω και εκεί, αλλά το πάω από πίσω μεριά και μέσα από το πλακέ μου, μέσα από το φεστόνι. Οπότε δεν φαίνεται, κοιτάξτε πόσο καθαρό είναι. Το έχω πάει από πίσω την κλωστή και έχω ενώσει και το άλλο. Μετά, με την κλωστή που έχει το άλλο τη μαργαρίτα, ενώνω εδώ και ενώνω και το ενδιάμεσο. Την πάω από πίσω και έρχεται τσακ με βελόνα πάλι. Κάνω 2 πονταρισιές και 2 πονταρισιές εδώ. Και αφού έχω ενώσει τις μαργαρίτες, στο τέλος τι κάνω, στην απέναντι όχθη ακριβώς, αρχίζω και κάνω λυσιδάκια. Εγώ έχω κάνει εδώ 9 λυσιδάκια από τη μια μαργαρίτα στην άλλη. Εσείς μπορεί να πρέπει να κάνετε 10 ή 11. Ώστε εδώ να μην τραβάει, και αφού κάνω 9, 10, 11 λυσιδάκια όσα χρειαστεί, 12 λυσιδάκια, όσα χρειαστεί να μην τραβάει η μία μαργαρίτα με την άλλη, 9, 10, 11, 12, το ίδιο από εδώ, το ίδιο και από εδώ, μετά από πάνω βάζω και την πανέλα και το πλέκω φεστόνι. Δηλαδή βάζω την πανέλα στα λυσιδάκια πάνω και πλέκω φεστόνι. Περιμετρικά στο πέταλο, φυσικά αυτό εννοώ το πλέκετε. Λοιπόν, και πάμε και τι κάνω, πλέκω φεστόνι μαζί με την πανέλα, πάνω στα λυσιδάκια που έχετε χτίσει. Μισό λεπτό να το δούμε μαζί. Μισό λεπτό, πάμε. Κάτσε γιατί μου φύγε. Λοιπόν, δηλαδή το πλέκω μαζί, τα λυσιδάκια και πάνω εδώ θα πλέξω τι, φεστόνι. Να το. Φεστονάκι γύρω-γύρω, έτσι, να το. Έχω πάρει μικρό βελονάκι, γι' αυτό δεν το πιάνει. Μισό λεπτό, να το πάρω το κανονικό βελονάκι, να το, και πάμε. Και πλέκω, μαζί. Ωραία. Καθίστε γιατί μου φεύγει τώρα. Λοιπόν, να το. Εδώ, να το. Ωραία, πάμε. Το πλέκω μαζί. Άριχτα, γύρω-γύρω. Μία σειρά κάνω μόνο. Πρώτα πλέκω τα λυσιδάκια μου και αφού πλέκω τα λυσιδάκια μου, μετά πάνω στα λυσιδάκια βάζω την πανέλα και πλέκω άριχτο γύρω-γύρω. Όσα άριχτα χρειάζεται να καλύψουν την πανέλα. Ωραία, και τελείωσε το καπέλο. Λοιπόν, γυρίζω κάμερα και το μόνο που έχω να σας πω είναι καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία στο 210 56 90 990 θα παραγγείλετε τα υλικά για την καπελαδούρα σας.
Σας εύχομαι ένα καλό απόγευμα, με πολύ αγάπη. Μην ξεχάσετε να λέτε στις φίλες σας για το κανάλι μας, να κάνετε κοινοποίηση το βίντεο τώρα που τελείωσε, παντού στις φίλες σας και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube. Μαρντί! Λοιπόν, φιλάκια πολλά, σας αγαπάω. Όσο γύσο θέλετε κάντε, είναι καταπληκτικό, καταπληκτικό. Μην βάλετε και ούτε κορδέλα, δεν νομίζω ότι χρειάζεται τίποτα, είναι μία ζωγραφιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, στο 210-5690 παίρνετε τηλέφωνο και ρωτάτε ό,τι θέλετε. Φιλάκια πολλά. Καλό σας βράδυ. Φιλάκια.